Στις 11 Δεκεμβρίου, ημέρα με ιδιαίτερο συμβολισμό, καθώς συμπίπτει με την ημερομηνία γέννησης του Γρηγόρη Μπιθικότσι, θα έχουμε την τιμή να φιλοξενήσουμε μία μοναδική επετειακή συναυλία, αφιερωμένη στη ζωή και το έργο του Σερ της ελληνικής μουσικής. Σε αυτό το αφιέρωμα, ο γιος του, Γρηγόρης Μπιθικότσης, ο άξιος συνεχιστής της παράδοσης του πατέρα του, θα μας ταξιδέψει στα μονοπάτια αυτής της ανεκτήμητης μουσικής κληρονομιάς. Ένα μεγάλο ευχαριστώ από τη σειρά μου στον δήμαρχό σας, στον φίλο μου, στον κύριο Δρίκο, στον αρμόδιο, για την ευκαιρία και την τιμή που μου κάνει να κάνουμε αυτή τη γιορτή για τον πατέρα μου τον Γρηγόρη στο Δήμο σας και σας περιμένουμε όλους να γιορτάσουμε, γιατί αυτό είναι μια γιορτή, όπως σωστά προανέφερε ο δήμαρχός σας, για τον πολιτισμό, να γιορτάσουμε όλοι μαζί με τα σπουδαία τραγούδια που ερμήνευσε αλλά και συνέθεσε ο αείμνηστος πατέρας μου. Σας καλώ όλους για να τιμήσουμε έναν σπουδαίο Έλληνα, έναν άνθρωπο που με τη φωνή και την ψυχή του κατάφερε να γράψει ιστορία. Στις 11 Δεκεμβρίου σας περιμένουμε όλους σε αυτή τη γιορτή για τον πολιτισμό.